για δημόσια κατανάλωση. Οι φωτογραφίες πράγματι είναι πολύ άσχημες. Λοιπόν, αυτό το θέμα επηρεάζει αρνητικά τους ασθενείς. Δεν πιστεύω ότι ένας οργανισμός ο οποίος σκοπό έχει να τους στηρίξει, να τους βοηθήσει, να τους συμπαρασταθεί, εκατέληξε στο σημείο σήμερα να τους έχει πανικοβάλει. Διότι εμείς πιστεύουμε ότι ο κόσμος έχει πανικοβληθεί από διάφορες εικόνες που δοθήκαν στη δημοσιότητα με δημόσιους χαρακτηρισμούς όπως ραμμένοι με σακοράφα ή χασάπιδες χειρούργοι κλπ. Αυτά τα πράγματα είναι απαράδεκτα και αυτοί που θα κρίνουν αυτό το πράγμα δεν είναι διάφοροι οργανισμοί. Είναι ιατρικοί σύλλογοι και που είναι υπόλογοι στο Υπουργείο Υγείας. Άρα εσείς θεωρείτε ότι η δημοσιοποίηση των φωτογραφιών θα μας απαντήσει, κυρία? Είναι λάθος αυτό το πράγμα. Βεβαίως είναι λάθος. Δεν μπορείς να δημοσιεύεις φωτογραφίες. Έτσι ας βάλουμε φωτογραφίες καρκινοπαθών. Δεν είναι σωστό αυτό το πράγμα. Είναι μετά την επέμβαση όπου κάποιος ανέμενε ότι θα ήταν καλύτερη εικόνα. Να δώσουμε τον λόγο στην κυρία Κυριακίδου να μας εξηγήσει τη σκοπιμότητα. Πρώτα να πω κάτι. Όλα τα κείμενα τα δικά μας τα έχουμε δώσει γραπτώς και είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικές, διότι είμαστε μια ευρωπαϊκή οργάνωση και εγώ αυτό θέλω έτσι να το τονίσω. Οι λέξεις που χρησιμοποιούνται στον τύπο, έχετε εδώ και την εφημερίδα μπροστά σας, στα χωράφα κτλ. Δεν είναι και δικές μας λέξεις, δεν έχουμε καμία ευθύνη για αυτήν την ορολογία, οπότε εγώ δεν έχω λόγο εδώ να δικαιολογηθώ. Βεβαίως οι φωτογραφίες σοκάρουν. Εγώ δεν νιώθω ότι έχω να απολογηθώ και το εννοώ. Διότι νιώθουμε ότι εδώ και 5 με 6 χρόνια ζητούμε τα ίδια πράγματα και συναντήσεις είχαμε με τη χειρουργική εταιρεία. Και με συγκεκριμένες γυναίκες πήγαμε εκεί. Και αυτό που κάναμε χθες το κάναμε μετά από πάρα πολύ προβληματισμό, διότι ξέραμε το τι σημαίνει να βγούμε με φωτογραφίες. Αλλά επιτέλους να παραδεχτούμε ότι γίνονται τέτοιες επεμβάσεις και στον τόπο μας. Και πρέπει όλοι μαζί να δούμε πώς το διορθώνουμε. Γι' αυτό, κύριε Χατζηπαναγίνη, είναι μια επιστημονική οργάνωση και έχουν επιστημονική ευθύνη για την επιστημονική προσέγγιση. Και εγώ είμαι η πρώτη που βγαίνω και υποστηρίζω όλες τις τακτικές, τις σωστές που γίνονται από πολλούς χειρούργους σε αυτόν τον τόπο και πλαστικούς. Αλλά δεν μπορούμε να ανεχόμαστε μία γυναίκα, μία, να έρχεται στο γραφείο με αυτά τα αποτελέσματα και να θεωρεί η ίδια ότι δεν μπορεί να έχει επιλογή. Λοιπόν, εγώ δεν θα μπω σε μια αντιπαράθεση. Έχει από χθες που προσπαθούμε πάρα πολύ να είμαστε όσο το δυνατόν πιο σωστές. Δεν είναι εμείς που τα λέμε, τα λένε οι επιστημονικές οργανώσεις στην Ευρώπη. Και θεωρώ ότι και η δικιά μας η χειρουργική εταιρεία που έχει αξιόλογους επιστήμονες, επιτέλους να πούμε ότι τα πράγματα δεν γίνονται πάντοτε όπως θα έπρεπε. Και αυτό είναι εις βάρος των ασθενών και των γυναικών. Ούτε όπου έχουμε καρκίνο πρέπει να συμβιβαζόμαστε με επεμβάσεις που μια ζωή πρέπει να είναι ανακροτηριασμένος ένας άνθρωπος. Διότι αυτά είναι ξεπερασμένα. Μια γυναίκα με καρκίνο στο μαστό σήμερα δικαιούται να ζήσει την υπόλοιπη της ζωή και να έχει και το σώμα της όσο το δυνατό πιο άρτιο για να νιώθει καλά με τον εαυτό της. Και να θυμίσω και είμαι σίγουρη ότι ο πρόεδρος της χειρουργικής εταιρείας το ξέρει 1000 φορές καλύτερα από μένα, ότι οι πρόσφατες έρευνες που παρουσιαστήκαν στη Γενέβη πριν 3 εβδομάδες μιλούν από μόνες τους. Η Ευρωπαϊκή Εταιρεία Μαστολογίας, οι χειρούργοι, παρουσιάσαν έρευνα που λένε ότι εκεί όπου η γυναίκα αντιμετωπίζεται σε εξειδικευμένο κέντρο μαστού, που είναι πολλές ειδικότητες, δεν είναι μόνο οι χειρούργοι, ακτινολόγοι, πλαστικοί, χειρούργοι, εξειδικευμένο για το καρκίνο του μαστού, δεν είναι πιο όμορφες οι γυναίκες. 25 με 30% περισσότερη πιθανότητα επιβίωσης. Τι σημαίνει αυτό? Είναι η ζωή μας. Γι' αυτό, ναι, οι φωτογραφίες φτάσαμε εκεί μετά από πολλά χρόνια που δεν το κάναμε. Αλλά δεν πρόκειται να πάμε πίσω και να απολογηθούμε για ένα βήμα που πήραμε συνειδητά ότι επιτέλους φτάνει ως εδώ ήταν. Πρέπει να αλλάξει. Ένα τελευταίο σχόλιο από τον κύριο Ελισαίο. Δεν ξέρω αν διαφωνείτε σε κάτι από αυτά που λέχθηκαν, κυρία Κυριακίδου. Κοιτάξτε, υπάρχει αμφιβολία ότι η προσπάθεια όλων είναι να προσφέρουμε όσο το δυνατό καλύτερες ιατρικές συνθήκες και καλύτερα αποτελέσματα στους ασθενείς μας. Αυτό όχι μόνο στην Κύπρο και σε όλη την Ευρώπη και σε όλο τον κόσμο αυτό γίνεται. Αυτό όμως που έχουμε στην Κύπρο και μας προβληματίζει είναι αυτό που έγινε χθες. Δηλαδή, αντί να έρθει μια οργάνωση να πει κοίταξε έχουμε το εξής πρόβλημα, έχουμε την εξής καταγγελία, τη βγάζει στη δημοσιότητα.
τη βγάζει δημοσιότητα γιατί, για να τρομοκρατήσει τον κόσμο, ή και το κάτι άλλο, είναι κάτι άλλο το οποίο μου έχουν πει πάρα πολλοί συναδέλφοι και πρέπει να σας το πω τώρα. Τι επέμβαση θα γίνει, τι προσέγγιση και η παρακολούθηση εξαρτάται από τον χειρουργό και όχι από ομάδες πίεσης να υποβάλουν τι είδους επέμβαση πρέπει να γίνει ή εδώ πρέπει να κάνεις τούτον ή εδώ πρέπει να κάνεις το άλλο. Αυτά τα πράγματα καθορίζονται από επιστημονικά κριτήρια και μόνο και όχι από ικανοποίηση του δημοσίου αισθήματος. Καλά, η κυρία Κυριακίδη είναι κάτι σοβαρό. Κατευθυντήριες γραμμές από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από τις επιστημονικές εταιρείες. Κοιτάξτε να δείτε, η Ευρωπαϊκή Ένωση έδωσε αυτά τα recommendation, συστάσεις. Συστάσεις στα ελληνικά. Λοιπόν, οι συστάσεις αυτές δεν είναι λάθος. Σε μεγάλα κέντρα, σε μεγάλες πόλεις του εξωτερικού με 20 εκατομμύρια πληθυσμό και λόγω του όγκου εργασίας κλπ. Οπωσδήποτε η εξειδίκευση περιστατικών για αποσυμφόρηση και καλύτερη παροχή υπηρεσιών δεν είναι λάθος, είναι σωστό. Αλλά στην Κύπρο, μια μικρή Κύπρος που έχει το πληθυσμό μιας μικρής πόλης της Νότιας Γαλλίας, δεν μπορεί να έχουμε να απαιτήσει τέτοιου είδους εξειδικεύσεις. Πάντως σας λέω ότι η χειρουργική στην Κύπρο, συγκεκριμένα η χειρουργική του μαστού, θεωρείται βάσμια χειρουργική επέμβαση. Δεν είναι δευτεροβάσμια ή τριτοβάσμια που σημαίνει εξειδικευμένα κέντρα. Δηλαδή να αφαιρέσεις, ξέρω εγώ, πάγκριας από ζώο και να το μεταμοσχεύσεις σε άνθρωπον κλπ. Η χειρουργική του μαστού διδάσκεται από το πρώτο έτος των ειδικευμένων στη χειρουργική μέχρι το έκτο. Δηλαδή είναι μια χειρουργική πράξη η οποία θεωρείται ρουτίνα για τους γενικούς χειρουργούς. Επομένως δεν μπορώ να πω εγώ τώρα στους γενικούς χειρουργούς δεν θα χειρουργείται μαστό και θα χειρουργεί ο Α και ο Β. Άρα διαφωνείτε με τη δημιουργία κέντρου μαστού? Όχι, το κέντρο μαστού θα βοηθήσει, αλλά από την άλλη μην νομίζετε ότι τα κέντρα, όταν πηγαίνει σε ένα κέντρο τα αποτελέσματα είναι καλύτερα. Η τέχνη της χειρουργικής δεν είναι σε κέντρα. Είναι στην προσωπικότητα και στην αντιμετώπιση του χειρουργού στο συγκεκριμένο περιστατικό. Δεν είναι όλα τα περιστατικά τα ίδια. Πώς θα ξέρουμε, κύριε Λυσέου, ποιος είναι ο καλός και ποιος δεν είναι ο καλός από αυτούς? Κοιτάξτε να δείτε. Το καλός ή κακός δεν είναι κάτι το οποίο θα σας πω εγώ. Ούτε καλός είναι αυτός που μπορεί να έχει καλό μάρκετινγκ ή αυτός που δεν έχει καλό μάρκετινγκ είναι καλύτερος επιστήμονας από κάποιον άλλο. Αλλά για την χειρουργική του μαστού σας διαβεβαιώνω ότι όλοι οι χειρουργοί οι οποίοι έχουν αποκτήσει το τίτλο ειδικότητας της γενικής χειρουργικής είναι ικανοί, εκκληθήκαν ικανοί από τα πανεπιστημιακά ιδρύματα που τους έχει απονεμηθεί ο τίτλος να εξασκούν την πράξη αυτή. Άρα δεν υπάρχει πρόβλημα στην ουσία. Από αυτά που είδαμε σήμερα ή αυτά που δημοσιοποιήσατε. Πρέπει να βάζουμε φωτογραφίες εκεί. Πρέπει να ξέρουμε πόσος ήταν ο όγκος. Είναι ένας τεράστιος όγκος, μήπως ήταν ένα τεράστιο πορτοκάλι. Είναι διαφορετική αντιμετώπιση από ένα μικρό όγκο. Και οπωσδήποτε, ξέρετε κύριε Χατζηπαναγή, το τελευταίο θα το πω. Είναι το εξής, ότι η νοοτροπία του Κύπριου ασθενή δεν είναι η ίδια με του Ευρωπαίου. Δηλαδή δεν είναι όταν ήμουν στην Αγγλία και έρχεται ένας Εγγλέζος και του έλεγε μαύρισε το δάχτυλο μου και του έλεγαμε ξέρεις, είναι γάγκρινα, πρέπει αύριο το πρωί να σου κόψουμε το πόδι και λέει τι ώρα να έρθω. Εδώ έχουμε πιέσεις, οι περισσότεροι ασθενείς και έχει δίκιο η κυρία Κυριακίδου που το είπε χθες, δεν γνωρίζουν ότι έχουν πάθηση, διότι υπάρχουν τόσες πιέσεις από τους συγγενείς να μην τους πούμε για να μην πανικοβληθούν. Δηλαδή είναι πάρα πολύ λεπτό το θέμα, εισέρχονται πολλοί ψυχολογικοί παράγοντες στην αντιμετώπιση αυτών των περιστατικών. Και οπωσδήποτε η δημόσια προβολή φωτογραφιών με ακροτηριασμούς κλπ. Δεν βοηθούν αυτήν την κατάσταση. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Λυσέου, πάντως να σας πω, χωρίς να θεωρηθεί μεροληπτικό, ότι κόσμος τηλεφωνεί και λέει ότι δεν ακολουθούν σωστές διαδικασίες σε θέματα ακόμα και ενημέρωσης για τον καρκίνο και ενημέρωσης για την επέμβαση, τον τρόπο που θα γίνει, το τι αποτέλεσμα θα έχει πολλοί γιατροί στην Κύπρο. Κοιτάξτε να δείτε, δεν υπάρχει χειρουργικό συνέδριο που να μην παρουσιάζεται θέμα με καρκίνο του μαστού. Και μιλούμε τουλάχιστον για 3 με 4 το χρόνο.
Όλοι οι χειρουργοί. Ενημέρωση των ασθενών εν ώψη της επέμβασης για το ότι έχεις αυτό και αυτό. Όχι,